Στα τυράκια ευθεία. Ρίξε το τυράκια το ρεσπιό. Τα πέρα το χέρι. Αριστερό χέρι. Ενόχλησε το αριστερό. Μην παίρνεις παιδίνα. Το αριστερό δώσου το αριστερό. Παίξε αριστερό. Μην περιμένεις. Τι πάντων με δεξί όταν παίρνει με φορά. Δεξί. Σηκώ τα χέρια. Σηκώ τα χέρια. Δεν είναι κεφάλι. Δεξί. Σηκώ τα χέρια. Σηκώ τα χέρια. Κλείσου. Αριστερό, κατευθείαν, μόλις πάει να κάνει κίνηση, αριστερό. Στοπ. Προσοχή. Σκόφουμε. Φόξ. Κόντρα, εκεί με το αριστερό, εκεί, ωραίος. Πέτα το, έχω. Στοπ. Φόξ. Όχι, δεν αφήνει το σου πέντε. Σήκω τα χέρια. Αυτά πόδια. Στοπ. Σκύβεις. Ψηλά το κεφάλι. Φόξ. Σήκωσε τα χέρια. Εκεί. Στοπ. Φόξ. Άλλα χέρια. Μην το ξεχνάς. Αριστερό, ένα. Ενόχλησε. Αριστερό. Πες το κόλπο στην όρια. Ένα βήμα. Στοπ. Ωραία. Πες μου δεύτερο. Γιώργο. Εδώ.